Χριστός προδήλσια, παιδάκια μου. Τα χρόνια περνούν. Έτσι και ο χρόνος, ο παλιός, φεύγει και έρχεται άλλος χρόνος. Δεν ξαναγυρνάει πάλι πίσω. Η έννοια όμως που φεύγουν τα χρόνια και του χριστιανού δεν είναι αυτή που πολλοί άνθρωποι νομίζουν και έχουν ως ιδέα ότι ήταν άσχημος, ότι έφερε κακό ο χρόνος αυτός, ότι μας έκανε κακό ο χρόνος. Όχι. Κανένας χρόνος δεν είναι κακός. Τα χρόνια όλα αυτά μας δόθηκαν και φτιάχτηκαν από τον Θεό. Ο άνθρωπος πρέπει να συνετιστεί και να δει γιατί περνάνε τα χρόνια και ότι κάθε χρόνος ο οποίος περνάει είναι πολύ σημαντικός. Για τον άνθρωπο υπάρχει φθορά, άρα λοιπόν θα πρέπει να συνετιστεί ο άνθρωπος και να τα μετρήσει όλα αυτά και όχι να αρχίζει με την δικιά του ιδέα και με τη δικιά του θεωρία να τα ρίχνει στον χρόνο και στα χρόνια τα άσχημα που πέρασαν και ότι του έκαναν κακό. Εμείς ως άνθρωποι χριστιανοί, ορθόδοξοι, έχουμε τη σφραγίδα μας. Ποια είναι η σφραγίδα μας αυτή? Η σφραγίδα μας αυτή είναι το πιστεύω μας. Γι' αυτό και υπάρχει λοιπόν στο τέλος που λέμε εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεση αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Αυτό πρέπει να προσδοκούμε, παιδιά, όλοι μας. Να μην λοιπόν περνάνε απαρατήρητα κάποια πράγματα και ειδικά ο χρόνος. Είναι πολύτιμα τα χρόνια τα οποία περνούν και ανεβαίνουν ως βάρη στον εαυτό μας. Γι' αυτό λοιπόν με σύνεση και αγάπη ας δούμε το χρόνο με αγάπη, ας γίνουμε καλοί άνθρωποι, ας συνετιστούμε και ας βοηθήσουμε και όποιον άνθρωπο έχει ανάγκη. Σλάβη εγώ.